Καλησπέρα και κάπως έτσι φτάνουμε στην δεύτερη σεζόν της ιστορίας του τελευταίου Δράκου από το παιχνίδι Breath of Fire νούμερο 3. Είχαν προηγηθεί άλλες δύο παραγωγές, νομίζω της Capcom. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος αφενός και υπερήφανος αφετέρου που συνεχίζουμε αυτές τις εκπομπές με μια ιδιαίτερη, έτσι θα λέγα, πρωτοτυπία στην Ελλάδα. Δεν έχει καθίσει κάποιος άλλος να κάνει αυτές τις μεταφράσεις, να μεταφέρει κείμενα από τα αγγλικά στα ελληνικά, να τα διορθώσει και να μεταφέρει το gameplay ουσιαστικά σαν ένα είδος σεναρίου στο κοινό της Ελλάδας. Είναι κάτι το οποίο έχει γίνει για πρώτη φορά στα δεδομένα. Ο λόγος που το κάνω είναι ξεκάθαρα λόγος μόρφωσης, επιμόρφωσης, αγωγής, έτσι, αυτό το gameplay, αυτό το σενάριο που σας διαβάζω εδώ και πόσο καιρό έχει τρομερά ηθικά διδάγματα, πανέμορφες ιστορίες που μας μεταφέρουν σε έναν άλλο κόσμο και το είχα πει και παλιότερα, είναι για πολύ λίγους ανθρώπους αυτές οι εκπομπές. Είναι για ανθρώπους οι οποίοι ξέρουν να εκτιμήσουν τόσο την κουλτούρα της Ιαπωνίας και τα άνιμε κατά επέκταση, όσο φυσικά και τις πανέμορφες ιστορίες σε μια εποχή που ο κόσμος είναι βυθισμένος ουσιαστικά στα παιχνίδια και στο Netflix και γενικά στην υπερκατανάλωση. Εγώ αποφάσισα να κάνω αυτό που γουστάρω να κάνω περισσότερο. Και αυτό φυσικά δεν είναι άλλο από το να μεταφέρω σε ένα πολύ μικρό μέρος του κοινού μου, ούτε καν το 10%, ούτε καν το 5% για την ακρίβεια, να μεταφέρω αυτές τις γνώσεις και αυτόν τον πλούτο. Θα μου πεις, γιατί το κάνεις αφού ο κόσμος δεν σε παρακολουθεί? Το κάνω γιατί πιστεύω, παρότι την κόπωση που έχει όλο αυτό το εγχείρημα, το κάνω γιατί μου αρέσει. Και το κάνω γιατί έχουν κάθε δικαίωμα, ακόμα και 5 και 10 και 20 άνθρωποι, να ακούσουν αυτή την ιστορία από την αρχή μέχρι και το τέλος. Αυτό το οποίο με απελπίζει και με απογοητεύει απίστευτα και λέω πόσο χαμηλή ποιότητα κόσμου έχουμε τελικά σε αυτήν τη χώρα, είναι ότι τα βίντεο που κάνω αυτά για το Breath of Fire, έτσι, την ιστορία του τελευταίου Δράκου όπως την ονόμασα στα ελληνικά, μέσο όρο ανά εκπομπή την βλέπει ο κόσμος μόλις 2 λεπτά, 1-2 λεπτά. Είναι απίστευτο το πόσο βιάζεται ο κόσμος να αλλάξει παραστάσεις και να κάνει κάτι άλλο, χωρίς να προσπαθήσει να πιάσει όλα τα κρυμμένα νοήματα που ενδέχεται να υπάρχουν σε κάθε λέξη που εξτομίζω όταν κάνω αυτές τις εκπομπές. Και μου κάνει εντύπωση και λέω, ας πούμε, είμαι εγώ χάζος που κάθομαι και προσπαθώ να μεταφέρω κάτι πολύ απόκρυφο και μυστηριακό στον κόσμο, ή ο κόσμος έχει χαλάσει τελικά τόσο πολύ και έχει χάσει κάθε ίχνος ανθρωπιάς και ποιότητας από πάνω του? Νομίζω πως είναι το δεύτερο. Έτσι νομίζω πως είναι το δεύτερο. Διαφορετικά ο κόσμος που τυχαίνει και συνδέεται σε αυτές τις εκπομπές θα τις έβλεπε. Δηλαδή αυτές οι εκπομπές διαρκούν συνήθως από 4, 5, 6 μέχρι 12-15 λεπτά. Σπάνια να διαρκέσουν παραπάνω. Σπάνια. Έτσι. Λοιπόν, καλό φθινόπωρο, καλό Σεπτέμβριο σε όσους θετικούς παρακολουθούν αυτήν την εκπομπή. Εγώ θα ξεκινήσω τώρα το 28ο κεφάλαιο. Υπενθυμίζω πως μπαίνουμε σήμερα στην δεύτερη σεζόν της ιστορίας του τελευταίου Δράκου.
Η πρώτη σεζόν τελείωσε κάπως σοκαριστικά για τον κόσμο, καθώς στον πύργο των Αγγέλων δώσανε μια επική μάχη ο εικονιζόμενος ο Γκάρ με τον επίσης εικονιζόμενο Ρίου, όπου ο Ρίου μεταμορφώθηκε σε δράκο και φυσικά επικράτησε και κέρδισε κατά κράτος τον Γκάρ, μη σκοτώνοντας τον όμως. Δεν τον σκότωσε. Δεν τον σκότωσε. Στη συνέχεια έγινε τεράστιος σεισμός, έτσι. Ωραία. Πλακώθηκε υποτίθεται ο πύργος των Αγγέλων και εκεί τελείωσε η πρώτη σεζόν. Και σήμερα βρισκόμαστε στην δεύτερη σεζόν, επαναλαμβάνω, στο πρώτο επεισόδιο δηλαδή της δεύτερης σεζόν, 28ο κεφάλαιο. Αποφάσισα να ονομάσω αυτήν την εκπομπή αντάμωμα στην Ντάουνα, στα ορυχεία της Ντάουνα, καθώς αυτό γίνεται και αυτό είναι και που βλέπετε μπροστά σας. Όπως ξεκίνησε, είναι καταπληκτικό το τι έχουν κάνει οι Ιάπωνες, έτσι. Όπως ξεκίνησε η πρώτη σεζόν, ο πρώτος κύκλος, με τον Ρίου μέσα στον κρίσταλο, έτσι, και κάποιοι εργάτες τον απελευθέρωσαν και έγινε Βέλπ δράκος. Το ίδιο συμβαίνει και τώρα. Τον απελευθερώνει ξανά, ποιος λέτε, ο φύλακας. Αυτός που προσπάθησε στον πύργο των Αγγέλων να τον εξολοθρεύσει. Ματέος φυσικά. Έτσι. Να πω μια καλησπέρα στον Αντώνη και στην Γεωργία τη Ρουσκάκη που έχουν συνδεθεί και είναι οι μόνοι που έχουν γράψει μια καλησπέρα στο live chat. Χαίρομαι πάρα πολύ, παιδιά, που αποφασίζετε πάντα, σχεδόν σε όλες τις εκπομπές, να με στηρίζετε και να είστε μαζί μου. Ο λοιπός ο κόσμος δυστυχώς δεν συμμερίζεται τη δικιά σας την αγάπη για αυτές τις ιστορίες, αλλά νομίζω ότι το έχω πει και πολλές φορές, δεν είναι όλο για όλους. Και υπάρχει πολύ σοβαρός λόγος που το λέω αυτό, πάντα. Λοιπόν, οπότε με αυτά και με αυτά ξεκινάει η αφήγηση της δεύτερης σεζόν, του δεύτερου κύκλου, και πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Βρισκόμαστε στην πρώτη σκηνή και ο Γκάρ κυνηγά λοιπόν έναν δρακοβέλπ στο ορυχείο Ντάουνα. Και φυσικά το Βέλπ εκπνέει φωτιά εναντίον του Γκάρ. Κάνει ο Γκάρ. Ο Γκάρ πλησιάζει κρυφά από πίσω και χτυπάει το Βέλπ με το δόρυ του. Το Βέλπ, ο δράκος δηλαδή, επιστρέφει στην ανθρώπινη μορφή που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας, αποκαλύπτοντας ποιον άλλον λέτε, τον Ρίου. Μιλάει ο Γκάρ. Ρίου, εσύ είσαι, με αναγνωρίζεις, με θυμάσαι? Χρόνια σε ψάχνω. Από τότε που εξαφανίστηκες από τον πύργο των Αγγέλων. Τότε άκουσα ιστορίες για έναν δράκο που εμφανίστηκε σε ένα παλιό ορυχείο. Ρίου, σε παρακαλώ πολύ, μπορείς να με συγχωρέσεις? Διστακτικά απάντησε ο Ρίου, ναι, σε συγχωρώ. Έχω σκοτώσει πολλούς από τη γενιά σου, από το αίμα σου, από τη φυλή σου, είπε ο Γκάρ. Δράκους, πολλούς δράκους. Νόμιζα ότι αυτός ήταν ο σκοπός μου, αλλά έκανα λάθος. Τέλος πάντων, ας σε βγάλουμε από εδώ πρώτα, Ο Γκάρ αφήνει μια τσάντα στο έδαφος. Ορίστε, αυτός είναι ο εξοπλισμός σου. Αν θέλεις να ακούσεις τι έχω να σου πω, έλα μαζί μου. Δεν πρέπει να μείνουμε εδώ για πολλή ώρα. Ο Γκάρ φεύγει και ο Ρίου μπαίνει στο διπλανό δωμάτιο. Αν θέλεις να με σκοτώσεις, έχεις την δύναμη και πιθανόν το δικαίωμα να το κάνεις, είπε ο Γκάρ. Αλλά δεν με σκότωσες. Ούτε όταν μπορούσες. Ακόμα και αφού προσπάθησα να σε σκοτώσω. Ακριβώς όπως οι δράκοι πριν από 400 χρόνια. Αν η γενιά σας, αν η Μπρουτ είχε αντισταθεί, θα ήμασταν εμείς αντί για εσάς που θα μετατρεπόμασταν σε κρυστάλλινο χρήσμα. Γιατί μας άφησαν να τους σκοτώσουμε? Γιατί μας αφήσατε να σας σκοτώσουμε? Ρώτησε ο Γκάρ. Γιατί μας έβαλε ο Θεός
να σκοτώσουμε την Μπρουτ? Ρώτησε ξανά με μεγάλη απορία ο φύλακας Γκάρ. Μπορεί να μην έχω το δικαίωμα να το πω αυτό, αλλά εξακολουθώ να θέλω να μάθω την αλήθεια. Γι' αυτό σου ζητώ να με αφήσεις να ζήσω μέχρι τότε. Εντάξει, του είπε ο Ρίου, περασμένα ξεχασμένα. Ευχαριστώ. Τώρα ας κοιτάξουμε να βγούμε από το ρηχείο, είπε ο Γκάρ, και μπαίνουμε στην δεύτερη σκηνή, που είναι αυτή εδώ. Για την σκηνή αυτή καλό είναι να κατέβω ή να αλλάξω, να πάω εδώ πάνω. Πιο ωραία. Βλέπετε και το Dragon Zombie, έτσι, το οποίο εμφανίζεται κάποια στιγμή. Και πάμε να διαβάσουμε. Αφού μπήκαν σε ένα σανσέρ, μιλάει ο Γκάρ. Λοιπόν, εδώ πρέπει να γεννήθηκες, είπε ο Γκάρ. Η ισχυρή άβρα της Μπρουτ πρέπει να σε φώναξε ξανά στο σημείο αυτό, Ρίου. Το ασανσέρ ανεβαίνει και εμφανίζεται μια σκοτεινή σκιά. Σωστά. Σωστά, λέει η σκιά. Εγώ τον φώναξα, είπε αυτή η σκιά, αυτό το κάτι. Εγώ ήμουν αυτός που φώναξε τον Ρίου. Σκηνή τρίτη. Αφού ανατείναξαν τον βράχο με ένα καρότσι του ρηχείου, μιλάει ο Γκάρ. Θα πρέπει να μπορούμε να περάσουμε τώρα εύκολα, είπε. Τι νομίζεις ότι κάνεις εκεί, φύλακα? Ακούστηκε υποτιμητικά να λέει μια φωνή. Απόρρισε ο Γκάρ, απόρρισε και ο Ρίου. Πώς ξέρεις, είπε ο Γκάρ. Πώς γνωρίζεις το όνομά μου, πώς ξέρεις το όνομα του Ρίου? Στη συνέχεια εμφανίζεται μια σκοτεινή σκιά, η οποία απευθύνεται στον Ρίου. Γιατί τον αφήνεις να ζήσει? Γιατί αφήνεις τον εχθρό μας να ζήσει, Ρίου? Ένας δράκος, είπε ο Γκάρ. Το ακούς, φύλακα? Ακούς το χυμένο αίμα της Μπρουτ που φωνάζει για εκδίκηση? Φύλακα, έχουν περάσει πόσα? 400 χρόνια. Εσύ που προσπάθησες να μας εξοντώσεις, πού τον πας τον Ρίου? Τον πάω να συναντήσει τον Θεό μας. Γιατί? είπε ο δράκος ζόμπι. Γιατί? Για να θυσιάσεις και τον τελευταίο δράκο που έχει απομείνει? Όχι, είπε ο Γκάρ. Για να μάθουμε την αλήθεια. Για να μάθουμε αν ο πόλεμος που δώσαμε πριν από 400 χρόνια ήταν σωστός και δίκαιος. Σωστός και δίκαιος. Ρίου, σκότωσέ τον. Εκδικήσου την ανάμνηση του λαού μας. Μας κατέστρεψαν. Οι φύλακες μας σκότωσαν όλους. Όχι, είπε ο Ρίου. Δεν σκοτώνω κανέναν. Τι? Όχι. Γιατί όχι? Δεν τον μισείς? Δεν τον απεχθάνεσαι? Δεν πήγε αυτός ο φύλακας να σε σκοτώσει? Δεν πρέπει να μισείς, είπε πολύ ήσυχα ο Ρίου. Δεν πρέπει να μισείς. Σιωπή! Δεν έχεις κανένα δικαίωμα, είπε ο δράκος ζόμπι. Στη συνέχεια ξεκινάει μια μάχη με τον δράκο ζόμπι, όπου ο Γκάρ ενώνεται με τον Ρίου και ουσιαστικά κατατροπώνουν τον δράκο. Αηδία! Γιατί πρέπει πάντα να ανακατεύεστε? Γιατί πρέπει πάντα να μας περιορίζετε? Φώναξε. Το ζόμπι στη συνέχεια εξαφανίζεται σε μια σφαίρα. Μια κακόβουλη δύναμη ρέει μέσα από την σφαίρα στον Ρίου, ο οποίος στη συνέχεια ανακαλύπτει την δύναμη του γονιδίου της σκιάς της Μπρουτ. Εμφανίζεται μια οντότητα, αν μπορούμε να την χαρακτηρίσουμε έτσι. Ακούστε και αυτό. Αυτό δεν ήταν δράκος, είπε η οντότητα. Δεν ήταν δράκος.
Είσαι από την Μπρουτ, ρώτησε ο Γκάρ. Ένας αληθινός δράκος. Δείχνει με το δάχτυλο τον Ρίου και στη συνέχεια ένα αίσθημα ζεστασιάς και αγάπης ρέει μέσα στον Ρίου, ο οποίος ανακαλύπτει εκείνη τη στιγμή να ρέει μέσα του η δύναμη του γονιδίου της σύνδειξης. Τι ήταν αυτό? Είπε ο Γκάρ. Ένας αληθινός δράκος. Αυτό δεν είπε. Σωστά. Τι σημαίνει αυτό? Ούτε εσύ ξέρεις, Κατάλαβα, είπε ο Γκάρ. Και πάμε να προχωρήσουμε με την σκηνή νούμερο 4. Τι όμορφη αφήγηση, παιδιά. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Μόλις βγήκαν από το ρηχείο, ένας εργάτης τους φωνάζει. Λοιπόν, τώρα. Λοιπόν, κύριε Γκάρ, καταφέρατε να μας απαλλάξετε από αυτόν τον δράκο, Ποιος είναι αυτός ο νεαρός? Να ανησυχείς γι' αυτό. Φρόντισα τον δράκο για εσάς. Έφυγε. Πήρε τον πούλο. Τελείωσε. Αλήθεια? Αυτά είναι ευχάριστα νέα. Αυτός ο δράκος έτρεχε τριγύρω φτύνοντας φωτιά σε ανθρώπους. Σκότωσε μερικούς από τους άντρες μου, είπε ο αρχηγός. Κατέστρεψε τα μηχανήματά μας και έκανε πολύ άσχημο χάος εδώ. Στη συνέχεια, ακούγοντας τα αυτά, ο Ρίου προφανώς στεναχωρέθηκε και σκόνταψε. Όλα καλά? Ρώτησε ο αρχηγός. Είναι απλώς λίγο κουρασμένος, μη δίνει σημασία, είπε ο Γκάρ. Οκ. Τέλος πάντων, ευχαριστώ πολύ. Ελάτε κάτω στο γραφείο και πάρτε την πληρωμή σας από το αφεντικό. Αφού περπάτησαν μερικά βήματα, μιλάει ο Γκάρ. Ρίου, άκου να σου πω κάτι σοβαρά. Μην κρίνεις τον εαυτό σου τόσο αυστηρά. Δεν έχεις τον έλεγχο του εαυτού σου όταν βρίσκεσαι σε μορφή δράκου. Απλώς προσπάθησε, αν μπορείς, να μην το σκέφτεσαι καθόλου. Σκηνή 5. Μπήκαν στην καλύβα του εργοδηγού. Εγώ αλλάζω λίγο και πάω εδώ. Όχι, να κατέβω κάτω για να φαίνεται πιο ωραία. Είναι πιο όμορφη σκηνή όταν είναι έτσι γεμάτη μαζί με τα μηχανήματα που έχει πάνω. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ. Τι λέτε, κύριε Γκάρ? Γιατί δεν μένετε λίγο εδώ, σε περίπτωση που εμφανιστούν και άλλοι δράκοι? Όχι, ευχαριστώ πολύ, είπε ο Γκάρ. Άλλωστε, δεν νομίζω ότι θα δείτε κι άλλους δράκους εδώ στο προσεχές μέλλον. Αν το λέτε εσείς, θα ένιωθα πολύ καλύτερα πάντως αν ήσασταν εδώ κοντά, ωστόσο. Πρέπει να φύγουμε. Σας ευχαριστώ πολύ για την ανταμοιβή, είπε ο Γκάρ. Ω, κύριε Γκάρ, όταν κατεβαίνετε το βουνό, ξέχασα να είστε προσεκτικοί στον δρόμο των Όγκρε, του είπε ο εργοδηγός. Έχουμε ακούσει ιστορίες για ένα πραγματικά άγριο τέρας στο δρόμο που επιτίθεται σε ανθρώπους. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα, θα πρέπει να πάτε δυτικά στην πόλη Συν, όπως λέμε αμαρτία, η πόλη της αμαρτίας. Φεύγουν. Εργοδηγός. Υποθέτω ότι δεν φοβάται όμως. Όχι μωρέ. Εξάλλου σκότωσε έναν δράκο, είπε στον εαυτό του. Και πάμε στην έκτη και τελευταία σκηνή της σημερινής εκπομπής. Προφανώς έχουν κάνει κάμπ. Κατασκηνώνουν αφού φεύγουν από το ρηχείο της Ντάουνα ο Ρίου μαζί με τον Γκάρ, και ο Ρίου ξυπνάει από ένα κακό όνειρο και βγαίνει έξω από τη σκηνή. Τι έγινε? Δεν μπορείς να κοιμηθείς, Ρίου, πρέπει να σου ζητήσω συγγνώμη, είπε ο Γκάρ. Όχι μόνο επειδή προσπάθησα να σε σκοτώσω, αλλά δεν ξέρω αν είναι σωστό να σε παίρνω έτσι μαζί μου, καθώς ψάχνω εγώ ουσιαστικά για το Θεό. Αλλά αναρωτιέμαι γιατί ο Θεός θεώρησε σωστό να προσπαθήσει να καταστρέψει την Μπρουτ. Αυτή είναι μια ερώτηση της οποίας την απάντηση έχεις κάθε δικαίωμα να μάθεις, μιας και οι δράκοι εξαφανίστηκαν σχεδόν όλοι και είσαι από τους ελάχιστους που έχουν ακόμα απομείνει. Αφού φύγουμε από το βουνό, θα κατευθυνθούμε ανατολικά προς τη Βίνδια και μετά προς τις ανατολικές χώρες, προς τον πύργο
των αγγέλων, είπε ο Γκάρ ξανά προς τον πύργο των αγγέλων. Και κάπου εδώ ολοκληρώνεται το 28ο κεφάλαιο, να μπω εδώ πάνω, το 28ο κεφάλαιο του δεύτερου κύκλου, της αρχής αν θέλετε του δεύτερου κύκλου. Θα χαρώ πάρα πολύ αν θα είστε μαζί μου φυσικά στις επόμενες εκπομπές. Όσοι τύχει να παρακολουθήσετε την εκπομπή αυτή, κάντε ένα like. Το like σας θα βοηθήσει να βρουν πιο πολλοί άνθρωποι αυτή την εκπομπή. Να σας έλεγα να κοινοποιήσετε, αλλά σε ποιον να κοινοποιήσετε? Θα πρέπει ο άνθρωπος που θα του κάνετε αυτή την κοινοποίηση να έχει ποιότητα, να έχει φαντασία, θα πρέπει να έχει καλή καρδιά, να έχει υπομονή, χρόνο και φυσικά αγάπη τόσο για τα games όσο και για τα anime. Οπότε η μία και η άλλη είναι, αλλά τουλάχιστον το λιγότερο που μπορείτε να κάνετε, το λιγότερο για να με βοηθήσετε με τον αλγόριθμο ώστε και άλλοι άνθρωποι να δουν αυτή την εκπομπή, είναι να κάνετε ένα like, να γράψετε ένα θετικό σχόλιο κάτω ακριβώς από το βίντεο, ένα μπράβο, ένα έβγαινε, ευχαριστούμε πολύ, ένα οτιδήποτε, ό,τι εσείς θέλετε, που θα δείξει στον αλγόριθμο ότι ο κόσμος το ευχαριστήθηκε. Ωραία. Και από εκεί και πέρα το μόνο πιστεύω που μπορείτε να κάνετε είναι, αν τυχόν έχετε κάποια παιδιά ή ανήψια, αντί να απορροφάνε άλλα και άλλα πράγματα που είναι και κακής ποιότητας πολλές φορές, μπορείτε να τα βάλετε να ακούσουν αυτές τις εκπομπές. Εγώ το μόνο που εύχομαι είναι οι μελλοντικές γενιές, εύχομαι είπα, δεν ξέρω αν θα γίνει, έτσι, οι μελλοντικές γενιές να αλλάξουν και πώς το λένε, να την δουν λίγο αλλιώς, να αρχίσουν δηλαδή να βλέπουν τα πράγματα κάπως διαφορετικά, αν θέλετε. Εντάξει, τώρα παρατήρησα ότι είχα και πάρα πολύ έντονο φωτισμό, κάτι που δεν φαίνεται σε μένα στην οθόνη όταν κάνω το live stream από το OBS, αλλά κάτι που τώρα ας πούμε το διέκρινα στο live που μπήκα και συνδέθηκα για να δω το live chat, την Γεωργία και τον Αντώνη, τους οποίους και πάλι ευχαριστώ, και φυσικά Libra Warrior, είναι οι τρεις φίλοι του καναλιού οι οποίοι ποιοτικά όπως πάντα συνδέθηκαν για αυτήν την εκπομπή, και νομίζω πως υπάρχει και η Miss Anime που παρακολουθεί επίσης αυτά τα επεισόδια. Λοιπόν, οπότε καλή δεύτερη σεζόν, είναι το σωστό, σεζόν. Εύχομαι η ιστορία θα πάρει πολύ παράξενες τροπές, με ανατροπές εννοείται, πάρα πολλές, και να δούμε φυσικά τι θα γίνει στη συνέχεια και αν θα μάθει ο Ρίου την αλήθεια. Ο Ρίου θα τη μάθει σίγουρα την αλήθεια. Δεν ξέρω αν εσείς θα τη μάθετε. Πλάκα κάνω. Ένα τελευταίο. Στις επόμενες εκπομπές, αν μπορώ καλά να θυμηθώ και από το παιχνίδι, αν όχι στις επόμενες, στην επόμενη θα έρθει ένα πρόσωπο από τα παλιά. Ένα πρόσωπο από τα παλιά. Σας είχα υποσχεθεί ότι ναι μεν μπορεί να σταμάτησα έτσι το YouTube, καθώς πλέον δεν αξίζει, αλλά είχα σκοπό να κάνω κάποια πράγματα που ήταν, το θυμόσαστε, η Ταρτάρια, ήταν φυσικά η απαγορευμένη ιστορία. Αυτά τα έχω σχεδόν ολοκληρώσει, έτσι, δεν ξέρω αν έχω να πω κάτι παραπάνω για την Ταρτάρια. Έχω, αλλά δεν υπάρχει λόγος για αποκαλύψεις. Συγγνώμη που θα το πω έτσι, όταν είναι τόσο χάλια η ποιότητα εκεί έξω, τόσο χάλια, υπό το 0, δεν αξίζει πλέον. Για πολύ λίγους ανθρώπους κάνω αυτό που κάνω πλέον. Πολύ λίγους ανθρώπους, είναι μετρημένοι στα δάχτυλα. Και το θυμόσαστε, μια τρίτη προπόθεση ήταν αυτή εδώ. Να κάνω την ιστορία του τελευταίου δράκου, να την ολοκληρώσω, έτσι. Και επειδή ακριβώς πλέον δεν αξίζει τον κόπο,
ούτε να κουράζεσαι, ούτε τίποτα. Δεν ξέρω πώς θα είναι το μέλλον του καναλιού αυτού. Μπορεί να βγάζω τέτοιες ιστοριούλες, γιατί ξέρεις τι λέω. Λέω, τα παραμύθια και τα παιχνίδια μεταφέρουν πολλές φορές ένα άλλο επίπεδο γνώσης. Διαφορετικά το μεταφέρουν. Και επειδή είναι και με χρώμα, είναι έγχρωμα, είναι και πολύ πιο, πώς να το πω, ωραία. Η Γεωργία μου γράφει, αν και δεν είμαι φαν των άνιμε, το Breath of Fire με καθήλωσε. Ευχαριστώ πολύ, Γιάννη μου, να είσαι καλά, εγώ ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ που είσαι τόσο καιρό στο κανάλι και σε αντίθεση με άλλους ανθρώπους που, θα το πω τώρα, αν και δεν είναι της ώρας, δυστυχώς οι περισσότεροι άνθρωποι στην χώρα αυτή ψοφάνε για ίντριγκα και όχι για ποιότητα. Λοιπόν, δεν θα πω παραπάνω. Όπως σας είπα και πριν, κάντε ένα like, θα βοηθήσει και άλλους ανθρώπους να γνωρίσουν αυτή την εκπομπή, και ένα θετικό σχόλιο κάτω ακριβώς από το βίντεο μόλις ολοκληρωθεί η ζωντανή εκπομπή. Αυτά, 29ο κεφάλαιο τις επόμενες ημέρες. Να είμαστε καλά και εσείς φυσικά. Γεια σας.